Καλησπέρα σας αγαπητοί φίλοι, η Ινδία δεν χρησιμοποιεί τους μπράχμους μόνο για να ενισχύσει την εθνική της άμυνα και το καθεστώς της ως ανερχόμενη πυρηνική υπερδύναμη του πλανήτη, αλλά και για να κάνει εξαγωγές φέρνοντας χρήμα και γεμίζοντας τα ταμεία της. Αυτά πρέπει να τα βλέπουμε και εμείς, αν και έχουμε το παράδειγμα δίπλα μας, την Τουρκία εννοώ. Η Ινδία πολύ πολυηχητικούς πυράβλους κρούς μπράχμος με το πρώτο σετ των συστημάτων να αναμένονται στη Μανίλα στις Φιλιππίνες στα τέλη Μαρτίου σύμφωνα με αξιωματούχους του Νέου Δελχή. Αυτή είναι η μεγαλύτερη αμυντική σύμβαση για εξαγωγή που έχει υπογράψει ποτέ η Ινδία με ξένο κράτος. Είναι αξίας 375 εκατομμυρίων δολαρίων. Έχει κλείσει τον Ιανουάριο του 2022, πριν 2 χρόνια. Υποδειγματικά στα 2 χρόνια τα παραδίδουν το πρώτο σετ η Ινδί. Είναι η αντιπλοϊκή έκδοση για την άμυνα των νησιών των Φιλιππίνων, τα οποία ανάμεσα στα άλλα αντιμετωπίζουν και την προκλητικότητα της Κίνας. Είμαι σίγουρος ότι τα επόμενα χρόνια οι εξαγωγές θα γίνουν πολύ σημαντικό τμήμα του χαρτοφυλακίου, είπε ο αρχηγός, ο επικεφαλής συνδικής DRPO. Μίλησε επίσης και για άλλα προϊόντα της εταιρείας όπως σόναρ για τον εντοπισμό υποβρυχίων, ελαφρών τορπιλών για πλήγματα εναντίον υποβρυχίων, αλλά και ραντάρ. Το σύστημα πυράβλων κρούς Μπράχμος, πολυηχητικό σύστημα προηγμένων πυράβλων, ήταν πρώην Ινδο-Ρωσική συνεργασία και προέρχεται από τα ακρονίμια το όνομα των 2 ποταμών Βραχμαπούτρα και Μόσκβα. Παίρνουν το Μπρα από το Βραχμαπούτρα και το Μόσκ από το Μόσκβα και βγαίνει η λέξη Μπράχμος. Απεχώρησε η Ρωσία, είναι μόνο ινδικά τα συστήματα και θεωρούνται από τα καλύτερα στην Ιφίλιο με ιδιαίτερη ακρίβεια και ευελιξία. Σε κάθε περίπτωση ο πύραυλος έχει σχεδιαστεί και αναπτυχθεί από την Μπράχμος Aerospace και την χάνει συνεχούς βελτιώσεως όπως σας λέμε κατά καιρούς. Τα όπλα αυτά θεωρώ ότι θα εκτόξευαν τις επιχειρησιακές δυνατότητες των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων και θα απαγόρευαν σε οποιοδήποτε να σκεφτεί οτιδήποτε εναντίον της χώρας. Ναι, ακριβά, καλά, μαχητικά, σύγχρονα, Rafale, F-35, F-16 Viper, να δούμε και τα εγχώρια, μη επανδρομένα και μη, όμως τα όπλα δίνουν τη νίκη. Τα όπλα φοβάται ο εχθρός, διότι δεν μιλάμε για σπόρα αυτοκίνητα ή σκάφη αναψυχής. Τα όπλα, λοιπόν, και η Μπράχμος είναι όπλα τα οποία θα έτρεμε ο κάθε επιβουλέας, ιδιαιτέρως αν τα τοποθετούσαμε σε στρατηγικής σημασίας τμήματα της ελληνικής επικράτειας, όπως τα νησιά μας. Είναι απολύτως ξεκάθαρο για τα μαχητικά μας, βλέπετε εδώ άφεση πυράβλου Μπράχμος από μαχητικό. Εγώ μιλώ για αυτό που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, για συστοιχίες Μπράχμος στα νησιά αλλά και σε άλλα στρατηγική σημασία τμήματα της ελληνικής επικράτειας, τα οποία θα μπορούσαν να προκαλέσουν τρομερά πλήγματα εναντίον της απειλής, εφόσον εκείνη αποφάσισε να κάνει το λάθος να προσπαθήσει να κάνει πράξη τα άνομα σχέδιά της εναντίον της Ελλάδος. Μάλιστα, αυτά όχι μόνο στην υπηρετική Ελλάδα, αλλά αν τα τοποθετούσαμε και σε νησιά, όχι στην πρώτη γραμμή για να είναι πιο ασφαλή, αλλά σε νησιά όπως νησιά του κεντρικού Αιγαίου, νησιά όπως η Σκύρος, όπως οι Ανατολικές Κυκλάδες, νησιά όπως η Άνδρος, όπως στην Ανατολική Κρήτη, νησιά όπως τα Κύθυρα ή και η Κάρπαθος, και φυσικά στην Κύπρο οπωσδήποτε, όχι στην πρώτη γραμμή, στην Πάφο ας πούμε, όπου και η βάση Ανδρέας Παπανδρέου, θα μπορούσαν να εκτοξεύσουν τρομερά πλήγματα βαθιά στα 500 χιλιόμετρα. Λέγεται ότι έχουν βεληνικές οι πύραυλοι γύρω στα 500 χιλιόμετρα, και αυτό πιστεύω και εγώ ακριβώς, είτε η άφεση γίνεται από πολεμικό πλοίο, και εδώ φυσικά θα πω ότι εάν βάζαμε στο χέρι και συστοιχίες Μπράχμος που η άφεση γίνεται, η εκτόξευση να το πω πιο ορθά, γίνεται από πολεμικά πλοία, θα δίναμε τρομερές δυνατότητες στις μονάδες επιφανίας μας,
οι οποίες από οπουδήποτε κινούμενες στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου θα μπορούσαν ή του Αιγαίου να επιφέρουν τρομερό πλήγμα σε βάθος 500 χιλιόμετρων. Να τα δούμε αυτά, δεδομένης και της επικείμενης έλευσης των 4 LCS Class Freedom, των μεγάλων σε μέγεθος, 3.500 τόνοι είναι, είναι τόνοι κορβέτ, φρεγάτας αυτή, αλλά δεν είναι βαριά οπλισμένα αυτά τα πλοία. Για να δούμε τι θα τους βάλουμε επάνω. Σε κάθε περίπτωση, άφεση από αέρος, από θαλάσσης και από ξηράς, αλλά και από υποβρύχια, και το κρατάμε αυτό, των πυράβλων Μπράχμος. Ελπίζουμε, η ελπίδα λένε πεθαίνει πάντα τελευταία, να δούμε αυτά τα όπλα, ισχυρά όπλα, να ενισχύουν τις ένοπλες δυνάμεις, οι οποίες είχαν στο παρελθόν την ευκαιρία να αποκτήσουν και εγχώριο τέτοιο όπλο. Ομιλώ περί του προγράμματος του πυράβλου Κρούς Μακεδόν, ο οποίος δυστυχώς, όπως τόσα και τόσα άλλα, παρέμεινε ένα υπέροχο project στα χαρτιά. Οι άλλοι δεν περιορίζονται στα project, και να ο Μπράχμος, ο Ινδικός, ο οποίος αποτελεί διακαή πόθο, όπως είμαι σε θέση να γνωρίζω, πολλών στην Ελλάδα, ανάμεσά τους είμαι και εγώ και άλλοι πιο ειδικοί από εμένα. Δεδομένης και της συνεχούς προόδου των ελληνοϊνδικών σχέσεων, των συχνών επαφών που ζητάμε να μετουσιωθούν σε αμυντική συμφωνία, με ρήτρα μάλιστα αμοιβαίας αμυντικής συνδρομής, θεωρώ ότι υπάρχει πιθανότητα κάποια στιγμή στο μέλλον, όχι τώρα, να δούμε τα όπλα αυτά στην Ελλάδα σαν τμήμα μιας ευρύτερης συμφωνίας ανάμεσα στην Αθήνα και το Νέο Δελχή για την επί του πεδίου ανάσχεση του επεκτατικού άξονος Αγκύρας Ισλαμαμπάντ, ο οποίος στρέφεται εναντίον του Ινδικού Κασμίρ και της Ινδίας προς Ανατολάς και εναντίον των Αθηνών και της Λευκωσίας, του Ελληνισμού δηλαδή, της Ελλάδος και της Κυπριακής Δημοκρατίας προς Δυσμάς. Η έλευση των όπλων αυτών στο Αιγαίο θα αποτελούσε σοβαρότατο πλεονέκτημα όχι μόνο για την Ελλάδα αλλά και για την Ινδία, διότι θα δέσμευε σοβαρές τουρκικές δυνάμεις, θα αποτελούσε αντίπαλον δέος της Τουρκίας προς την Τουρκία από τη Δύση και έτσι θα περιόριζε οποιαδήποτε βοήθεια θα μπορούσε εκείνη να προσφέρει στο αδελφικό της Πακιστάν σε περίπτωση σειράξεως της φίλης Ινδίας με τους συμμάχους των Τούρκων Πακιστανούς. Αυτά προς το παρόν, αν σας άρεσε η εκπομπή κάντε like, εγγραφή στο κανάλι και κοινοποιήστε τη στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Να είστε όλοι καλά, καλό βράδυ, Σαββάτο αγαπητοί φίλοι σε όλους.